Ένα θρίλερ βρίσκεται τις τελευταίες ώρες σε εξέλιξη με την απομάκρυνση Γερμανών διπλωματών και πολιτών από την Αφγανική πρωτεύουσα. Ο Παντελής Βαλασόπουλος έχει όλο το ρεπορτάζ. Καλό μεσημέρι. Να πούμε ότι αρχικά χθες ξεκίνησε ένα μεταγωγικό γερμανικής αεροπορίας. Έφτασε πάνω από την Καμπούλ, όπου για 5 ώρες έκανε κύκλους πάνω από το αεροδρόμιο, καθώς δεν μπορούσε να προσγειωθεί εξαιτίας των χαοτικών καταστάσεων στο έδαφος. Στις 10 τοπική ώρα τη νύχτα κατάφερε να προσγειωθεί, όμως αντί να πάρει 160 επιβάτες, όπως ήταν το σχέδιο, πήρε μόνο 7, 6 Γερμανούς και έναν Ολλανδό, γιατί οι υπόλοιποι δεν κατάφεραν να φτάσουν στο αεροδρόμιο. Σήμερα επαναλαμβάνονται οι επιχείρησεις της γερμανικής αεροπορίας με 4 μεταγωγικά αεροσκάφη, τα οποία θα πάρουν Γερμανούς πολίτες, συνεργάτες της γερμανικής περιφυσβίας, αλλά και όπως λένε οι ανακοινώσεις, όσους έχουν διαβατήρια χωρών του ΝΑΤΟ. Τα γερμανικά δηλαδή αεροσκάφη θα προσπαθήσουν να πάρουν όσο το δυνατόν γίνεται περισσότερους πολίτες του ΝΑΤΟ. Αυτή την ώρα φαίνεται ότι πλησιάζουν την Καμπούλ. Το αεροδρόμιο αναφέρεται ότι έχει ανοίξει τον διάδρομο προσγείωσης οι επιτόπιες δυνάμεις. Πάντως, κανείς δεν ξέρει εάν θα τα καταφέρουν και αυτή τη φορά, καθώς αναφέρονται χαοτικές καταστάσεις. Ένα πραγματικό θρίλερ, Παντελή, με εκατοντάδες να περιμένουν για να φύγουν από εκεί με ασφάλεια. Να σε ευχαριστήσω πολύ.